υπολείπους κλάδους. Χτυπάει το 45% και το ξεπερνάει. Έχουμε όμως κάποια ταμεία τα οποία είναι ακόμη νοικοκυρεμένα και εξακολουθούν να αποτελούν νησίδες ασφαλείας για τους άνεργους, τους εξαθλιωμένους του κλάδου. Και τι βλέπουμε? Βλέπουμε ένα νομοθέτημα το οποίο έρχεται να πάρει τα αποθεματικά, να πάρει την περιουσία και να σπείρει ακόμα μεγαλύτερη εξαθλίωση. Και θα το αναλύσω λίγο πιο κάτω. Βλέπουμε λοιπόν σε αυτό το νομοσχέδιο να εφαρμόζεται κατά γράμμα το non-paper κυρίως των ραδιοτηλεοπτικών εκδοτών που είχε εκδοθεί το περασμένο καλοκαίρι. Και το οποίο τι έλεγε? Έλεγε ότι θα πάμε σε ένα αγγελιώσιμο το οποίο της τάξης του 8 με 10% και οι εκδότες, όπως πάντα, οι εργοδότες θέλουν ελαστικές μορφές απασχόλησης. Λοιπόν, στο προτινόμενο άρθρο 52, να πω λίγο παρακάτω, συμφωνώ απολύτως με όσα ανέφερε η πρόεδρος του ΕΤΑΠ-ΜΜΕ. Τι λέει? Προβλέπεται εισφορά 20% για τον κλάδο σύνταξης, όλων των κλάδων σύνταξης του ΙΑΦΚΑ, κατανεμόμενη κατά 1 τρίτο στον εργαζόμενο και κατά 2 τρίτα στον εργοδότη. Εδώ λοιπόν αναρωτήθηκε προηγουμένως ο κ. Τσικλιφίσης τι θα γίνει αν θα έχουμε και την εργοδοτική εισφορά, αν θα έχουμε και το 20% του αγγελιοσύνη. Όχι, συνάδελφοι, δεν θα τα έχουμε και τα δύο. Έτσι ακριβώς θα έρθει το rebalancing, έτσι θα έρθει η εξομάλυνση. Οπότε θα σου πούνε, εφόσον θα έχουμε εργοδοτική εισφορά, άρα λοιπόν να μειώσουμε το αγγελιώσιμο. Αυτά θα είναι τα επόμενα βήματα. Προβλέπεται η υπαγωγή των απασχολούμενων δημοσιογράφων με μπλοκάκια στην ασφάλιση του ΕΤΑΠ-ΜΜΕ. Ωστόσο, και για αυτό το θέμα, η διατύπωση είναι γενική. Δεν μιλάει συγκεκριμένα σε ποιο κλάδο του ΕΤΑΠ-ΜΜΕ θα πάνε τα μπλοκάκια. Ο τρόπος, επίσης θα αναφέρεται ο τρόπος και η διαδικασία καταβολής των εισφορών από τους εργαζόμενους με μπλοκάκι, πράγμα το οποίο παραπέμπεται να ρυθμιστεί με απόφαση του Υπουργού Εργασίας, όπως και τόσα άλλα. Όλα παραπέμπονται στο μέλλον, σε οικία, σε διάφορα άλλα πράγματα. Δηλαδή τα έχουμε όλα ανοιχτά. Επίσης, η διατύπωση στο άρθρο 52, καθώς και των φυσικών προσώπων που ασκούν το επάγγελμα του δημοσιογράφου. Τι κάνει εδώ? Εξαρτά την ασφάλιση στο ΕΤΑΠ-ΜΜΕ αποκλειστικά από φορολογικές προϋποθέσεις. Παραδείγματος χάρη, μια απλή δήλωση έναρξης επαγγέλματος, χωρίς άλλη διατύπωση, έλεγχο της πραγματικής δημοσιογραφικής εργασίας και χωρίς να λαμβάνει υπόψη τις προϋποθέσεις ασφάλισης που ισχύουν σήμερα με βάση τις καταστατικές διατάξεις του ΕΤΑΠ-ΜΜΕ. Το καταστατικό του ΕΤΑΠ-ΜΜΕ για την ασφάλιση κάποιος δημοσιογράφος θα εξακολουθήσει να ισχύει, ναι ή όχι? Δεν απαντάτε. Λοιπόν, δεν αναφέρεται πουθενά ποια θα είναι η τύχη αυτών των διατάξεων. Προβλέπεται τρόπος και διαδικασία καταβολής των εισφορών του δημοσιογραφικού, διοικητικού και τεχνικού προσωπικού που απασχολούνται κατά κύριο επάγγελμα στο διαδίκτυο, στα ενημερωτικά sites. Όμως, ο τρόπος αυτός προβλέπεται να καθοριστεί και αυτός με υπουργική απόφαση. Δηλαδή, πέραν της εγγενούς αοριστείας της συγκεκριμένης διάταξης, το ζήτημα που μένει αχαρτογράφητο είναι πώς προκύπτει η ασφάλιση αυτή, οι όροι και οι προϋποθέσεις της, ώστε να καθοριστούν στη συνέχεια και οι αναλογούς ασφαλιστικές φορές. Είναι τα πάντα ανοιχτά. Το αγγελιώσιμο, επί το οποίο έχουν κερδιθεί δίκες σε ανώτατο επίπεδο του δικαστηρίου, βαφτίζεται η εισφορά επί των διαφημίσεων. Και η εισφορά αυτή δεν έχουμε καμία αυταπάτη ότι η αλλαγή του όρου θα καταπέσει μέσα σε ένα χρόνο στα δικαστήρια. Γιατί θα προσφύγουν εκ νέοι οι φίλοι μας, οι διαφημιστές και όλοι οι υπόλοιποι, και θα πούνε, κύριε, εδώ πέρα έχουμε μία εισφορά η οποία δεν πηγαίνει καν για τον κόσμο στον οποίο πήγαινε μέχρι τώρα, απλά διαχέεται σε ολόκληρο το ασφαλιστικό σύστημα, διότι θα πηγαίνει υπέρ του ΕΦΚΑ, δεν θα πηγαίνει υπέρ του Ταμείου ή υπέρ της διεύθυνσης που θα διατηρηθεί. Αυτό είναι θέμα χρόνου, δηλαδή σε ένα χρόνο μέσα θα έχει χαθεί και αυτή η εισφορά όπως θα την έχουν βαφτίσει. Λοιπόν, ερχόμαστε λοιπόν στο τυράκι το άλλο που λέει ότι προβλέπεται η επιβολή αγγελιοσύνου στη διαφημιστική δαπάνη του διαδικτύου. Η επιβολή αγγελιοσύνου στο ίντερνετ παραπέμπεται
στις ισχύουσες περί αγγελιοσύνου διατάξεις που εφαρμόζονται για τους ραδιοτηλεοπτικούς σταθμούς σήμερα κλπ. Και δηλαδή η εισπραξή του θα γίνεται μέσω των όσων ισχύουν σήμερα στο ΕΤΑΜ-ΜΕ. Είναι ιδιαίτερα προβληματική είναι και η πρόβλεψη για τη διαχείριση του αγγελιοσύνου, το οποίο πλέον θα αποτελεί αυτό που λέγαμε πριν έσοδο ΠΕΦΤΑ, παρότι θα καταλήγει σε διακριτό, όπως λέει κωδικό, με απαγόρευση της μεταφοράς του σε άλλους κωδικούς. Όμως και εκεί δεν γίνεται καμία μνήμα της εισφοράς. Δεν γίνεται καμία μνήμα για την κατανομή της εισφοράς, αυτής που όπως τη λέει, στον εκτός ΕΦΚΑ ΕΔΟΕΑΠ, που όπως είπε και ο πρόεδρος έχει 18.500 ψυχές αυτή τη στιγμή, άμεσα και έμεσα και συνδεδεμένα μέλη. Δεν γίνεται καμία αναφορά γιατί πώς θα πηγαίνει στα ΤΕΑΣ και πώς θα πηγαίνει και στις ενώσεις που πηγαίνουν σήμερα και που έχουν ταμεία αλληλοβοήθειας, από τα οποία συντηρούνται και βοηθιούνται άνεργοι συνάδελφοί μας και προσωπικά. Λοιπόν, η επιδίωξη λοιπόν αυτού του μορφώματος είναι να γίνουν όλοι μπλοκάκια σταδιακά. Αυτό επιδιώκουν και τα αφεντικά. Και όταν θα γίνουν όλοι μπλοκάκια, θα πάψει και η ανάγκη να καταβάλλεται αγγελιώσιμο που το λέμε εμείς, εισφορά που το βαφτίζει ο Πατρόπουλος. Διότι η αγιονή εργοδοτική εισφορά καταβάλλεται μόνο για μισθωτούς. Το μπλοκάκι δεν μπορεί να έχει εργοδοτική εισφορά. Αυτά ήθελα να θέσω προς προβληματισμό. Θεωρούμε ότι το κείμενο αυτό είναι απαράδεκτο και δεν μπορεί να αποτελέσει βάση για οτιδήποτε. Πέραν των αποφάσεων που ήδη έχει πάρει ο κλάδος και που είναι ανεξάρτητο ταμείο με την ένταξη σε αυτό όλων των εργαζομένων και την επέκταση του πόρου στα διαδικτυακά μέσα. Ευχαριστώ.